Λοιπόν, καλησπέρα σε όλους και σε όλες. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που είσαστε στο συνέδριο μαζί μας. Θα μιλήσουμε για το μάρκετινγκ και την αειφορία στην αλυσίδα αξίας τροφίμων. Είμαι ιδιαίτερα χαρούμενος γιατί στο πάνελ μαζί μας έχουμε, θα λέγαμε αυτό που λέμε από το χωράφι στο καταναλωτή. Έχουμε εκπροσώπους από όλη την αλυσίδα αξίας τροφίμων. Να ξεκινήσω με την κυρία της παρέας, την κυρία Λαζαρίδου, που είναι διευθύνουσα σύμβουλος της Νέας Γεωργίας Νέας Γενιάς, ένας ΜΚΟ με τεράστιο έργο, και σας προκαλώ να εξερευνήσετε τη σελίδα της Νέας Γεωργίας και Νέας Γενιάς, γιατί έχουν γίνει πολύ σημαντικά πράγματα. Θα μας δοθεί και η δυνατότητα να πούμε για κάποια από αυτά, πώς υποστηρίζει τους νέους αγρότες, από την, αν θέλετε, εκπαίδευση, το πώς μπορώ να καλλιεργήσω πράγματα, μέχρι να δημιουργήσω επιχειρηματικότητα, μέχρι να είμαι ένας νέος ηγέτης στον αγροτικό χώρο. Μετά έχω τη χαρά πάλι να είμαι με τον κύριο Πλάτωνα Μαρλαφέκα, που είναι αντιπρόεδρος και διευθυντής μάρκετινγκ της Lux Μαρλαφέκας, γνωστός και μη εξαιρεταίος. Δεν κάνω περισσότερες συστάσεις, που θα μιλήσουμε για το κομμάτι της μεταποίησης και το καταναλωτή βέβαια. Και τρίτος και μη εξαιρεταίος, ο κύριος Νίκος Πολίτης, που έρχεται από την Coffee Island, από το κομμάτι της εστίασης, άμεση επαφή με τον καταναλωτή, σαν Senior Construction Development Manager. Βέβαια, είναι και υπεύθυνος στην ομάδα βιώσιμης ανάπτυξης της Coffee Island. Θέλω να είμαι λιγάκι γρήγορος. Θα ξεκινήσουμε με κάποια έρευνα που έχει κάνει η εταιρεία Συρκάνα. Είναι η νέα ονομασία μετά από συγχώνευση. Έχει ξεκινήσει σαν IRI, την ξέρουμε περισσότεροι. Συγχωρέστε για το αγγλικό, αλλά ξέρετε στο marketing όλες οι παρουσιάσεις 99% είναι στα αγγλικά. Εγώ θα κάνω τη μετάφραση γενικότερα και μιλάει για τον καταναλωτή και την βιώσιμη ανάπτυξη. Πρέπει να βλέπει κάπου συγκεκριμένα προς τα εσάς, μάλλον. Άλλαξε. Οκ, το βρήκαμε. Πάμε να δούμε λοιπόν ο σημερινός καταναλωτής πώς αντιμετωπίζει την βιώσιμη ανάπτυξη. Το βασικότερο στοιχείο είναι ότι, αρχικά να βάλω ένα αστερίσκο και να σας πω ότι αυτά τα στοιχεία είναι από παγκόσμια έρευνα, άρα δεν είναι 100% αντιπροσωπευτικά της ελληνικής πραγματικότητας. Θα δράξουμε όμως την ευκαιρία να πάρουμε στοιχεία από εδώ και να συζητήσουμε με τους συνδετημόνες εδώ το τι γίνεται στην ελληνική αγορά. Οπότε πάμε να δούμε μια πρώτη επαφή. Βλέπουμε ότι έχουμε τις διάφορες γενιές, Millennials, Generation X και Boomers, και βέβαια αυτοί που είναι μεγαλύτεροι. Αυτοί που ενδιαφέρονται περισσότερο, όπως καταλαβαίνετε, για τη βιωσιμότητα, σίγουρα έχουν ένα πανεπιστημιακό τίτλο, έχουν ένα εισόδημα αρκετά πιο υψηλό από τους υπόλοιπους, αλλά να πάω λόγω του χρόνου, θα σεβαστώ λίγο το χρόνο και θέλω να πάω ακριβώς στο τι ψάχνει ο καταναλωτής στα αυτά που λέμε βιώσιμα προϊόντα. Τι είναι αυτό που ψάχνει ο καταναλωτής. Και το πρώτο στοιχείο, εδώ βλέπουμε τις δύο γενιές. Αν θέλετε, εγώ είμαι όπως κοιτάτε στο δεξί σας χέρι, δηλαδή εκεί που είναι πιο πολύ. Δεν έχει και μουσάτο από εκεί, τέλος πάντων, τους έχει βάλει με τους νεαρούς. Οι νέοι λοιπόν, αυτό που κοιτάνε στα προϊόντα, αυτό που κοιτάνε σήμερα, είναι πρώτον τα προϊόντα να φροντίζουν να μην έχουν αυτό που λέμε το αποτύπωμα του άνθρακα, να είναι όσο δυνατόν λιγότερο. Βέβαια είναι της μόδας να λέμε μηδενικό, τώρα κατά πόσο είναι μηδενικό μπορούμε να το συζητήσουμε πολλές φορές. Θέλουν οι επιχειρήσεις και τα προϊόντα να προσπαθούν να έχουν αυτό που λέμε καλή διαχείριση των όποιων πόρων, να εστιάσουμε περισσότερο σε αυτό που λέγεται βιολογική καλλιέργεια και γενικότερα φυτική καλλιέργεια, και βέβαια να υπάρχει μια ηθική απέναντι σε ό,τι αφορά την ανάπτυξη και την παραγωγή των νέων προϊόντων, ηθική της επιχειρηματικότητας και της βιώσιμης ανάπτυξης. Βλέπουμε λοιπόν ότι το πρώτο κομμάτι, δηλαδή το 54%, οι περισσότεροι εστιάζουν εκεί και είναι πάρα πολύ βασικό. Εστιάζουν δηλαδή στο αποτύπωμα του άνθρακα και πώς αυτό μεταφέρεται στο προϊόν. Αυτό που μπορούμε να πολύ γρήγορα πούμε είναι ότι όσο νεότερος είναι κανείς,
τόσο πιο ευσυνείδητος είναι σε ό,τι αφορά το περιβάλλον. Έτσι, μια πρώτη, αν θέλετε, διαπίστωση. Και όχι βέβαια για οτιδήποτε για το περιβάλλον. Βλέπετε ότι ήδη έχουν κάνει μια ιεράρχηση. Θα δούμε και παρακάτω τα κοινωνικά θέματα και τα περιβαλλοντολογικά θέματα. Άρα, εδώ πάμε στην δεύτερη διαφάνειά μας και το ερώτημα ήταν τι είναι αυτό που μάλλον πρόκειται να αγοράσετε, τι είναι αυτό δηλαδή που θα σας κάνει να αγοράσετε ένα προϊόν. Και το πρώτο στοιχείο είναι ότι αυτό που θα βοηθούσε πάρα πολύ είναι τα θέματα, ξέρετε, με το πλαστικό, να αγοράσω κάποια προϊόντα νερού, δηλαδή κάποιο μπουκαλάκι νερό που να είναι επαναχρησιμοποιήσιμο. Βλέπετε ότι μεγάλο ποσοστό έχει να κάνει με το αν αγοράσω, για παράδειγμα, από ένα e-shop ή αν αγοράσω online, σίγουρα, αν θέλετε, επιβαρύνω λιγότερο το περιβάλλον. Και βέβαια, τα επόμενα που ακολουθούν είναι ότι θα συνεχίζω να αγοράζω αυτό που λέμε βιώσιμα προϊόντα. Βέβαια, θα χρειαστεί να συζητήσουμε το τι σημαίνει βιώσιμο προϊόν αρκετά και υπάρχει και μια ορολογία, το greenwashing, που χρησιμοποιούμε, συγγνώμη για τα αγγλικά, αλλά έχει να κάνει με μια ψευδεπίγραφη, ας το πούμε έτσι, από μέρους κάποιων επιχειρήσεων, παρουσία ότι όντως είναι βιώσιμες, ότι είναι πιο πράσινες, σέβονται το περιβάλλον γενικότερα. Θα σταθώ εδώ και μετά ίσως περάσουμε και στη συζήτησή μας για να μην ξοδέψουμε και πάρα πολύ χρόνο. Αυτά είναι τα πιο σημαντικά ζητήματα που έχει στο μυαλό του καταναλωτής αυτή τη στιγμή, σε παγκόσμιο επίπεδο. Και βλέπουμε ότι, ας το πούμε έτσι, τα προβλήματα που έχουν να κάνουν με το περιβάλλον είναι πιο ψηλά στο μυαλό του από τα προβλήματα τα κοινωνικά. Παλιότερα συζητούσαμε για το fair trade, κάτι που ίσως είναι πάρα πολύ συνδεδεμένο με την επιχείρηση τη δική σας. Το fair trade αυτή τη στιγμή έχει υποβαθμιστεί, όχι ότι δεν ενδιαφέρει τον κόσμο, σε σχέση με αν θέλετε, με τα άλλα τα προβλήματα. Βλέπετε ότι το οτιδήποτε έχει να κάνει με κυκλική οικονομία, αυτό που είναι επαναχρησιμοποιώ, ανακυκλώνω, είναι το νούμερο 1. Μετά οι πόροι, οι λιγοστοί που έχουμε του φυσικού περιβάλλοντος, το νερό δηλαδή για παράδειγμα, η ενέργεια, το πώς χρησιμοποιώ τη γη, πώς μπορώ δηλαδή να έχω την κατάλληλη αποτελεσματικότητα, αλλά ταυτόχρονα να συντηρώ και τη γη και ταυτόχρονα έχουμε να κάνουμε με το, αν θέλετε, να μειώσουμε το κόστος αυτών που χάνονται. Food waste, food loss, αυτό που μένει στο χωράφι, τα λεμόνια που τα βλέπω, ξέρω εγώ, στην Αχαΐα ή στην Αιγιαλία και η ψυχή μου πιάνεται γιατί μένουν πάντα στα δέντρα και πάει λέγοντας. Και βλέπουμε ότι γενικά υπάρχει μία, ας το πούμε έτσι, ο καταναλωτής σκέφτεται αυτό που λέμε μια επίδραση στις κοινωνικές εκφάνσεις του περιβάλλοντος, αλλά όχι τόσο πολύ όσο τα προηγούμενα. Θέλω να πάω λοιπόν στην τελευταία, έτσι να κάνουμε μία... περνάω αν θέλετε, πολύ γρήγορα. Να υπογραμμίσω μόνο ότι ο καταναλωτής ψάχνει συσκευασίες, θέλει να αγοράσει ένα προϊόν που του λέει την αλήθεια. Εδώ θέλω, μένω μόνο σε αυτό το κομμάτι. Και τέλος να κάνουμε μία, αν θέλετε, έτσι γενικότερη περίληψη όλων αυτών και να πούμε, ναι, όντως υπάρχει ένας καταναλωτής που ψάχνει για βιώσιμα προϊόντα. Οι επιχειρήσεις αργά ή γρήγορα πρέπει να απαντήσουν σε αυτά τα ερωτήματα. Όσο πιο γρήγορα τόσο το καλύτερο και ίσως δεν βλέπουμε τα αποτελέσματα αυτή τη στιγμή, δεν βλέπουμε τα αποτελέσματα σήμερα, αλλά οι γενιές που έρχονται σίγουρα, κανείς δεν μπορεί να είναι σίγουρος 100%, με μεγάλη πιθανότητα θα αξιολογούν τα προϊόντα βασιζόμενοι στο πόσο sustainable είναι, πόσο δηλαδή βιώσιμα είναι γενικότερα. Αυτό πρέπει να λάβουμε στο μυαλό μας και οι επιλογές ακόμα και στο λιανεμπόριο, ακόμα και στη λιανική πώληση, μπορεί να γίνουν βάσει της βιωσιμότητας. Αυτά πολύ γρήγορα. Δεν ήθελα έτσι να πάρω περισσότερο χρόνο για να ξεκινήσουμε την συζήτησή μας. Και έτσι το πρώτο ερώτημα, αν θέλετε να δράξω την ευκαιρία από την συγκεκριμένη έρευνα, ότι
οι καταναλωτές γίνονται πιο συνειδητοποιημένοι και είναι και σχετικά με την κλιματική αλλαγή που σήμερα είμαστε και παρόντες σε ένα φαινόμενο που είναι λίγο διαφορετικό από τα υπόλοιπα. Πώς αυτό επηρεάζει καταρχήν τη στρατηγική των επιχειρήσεων, στη δικιά σας επιχείρηση, κύριε Μαλαφέκα, για παράδειγμα? Καλημέρα και από μένα. Ευχαριστώ για την πρόσκληση. Είναι μια αξιόλογη προσπάθεια και εύχομαι να έχει συνεχιστεί και να βγαίνουν πάντα και συμπεράσματα χρήσιμα, τα οποία θα τα έχουμε μπροστά μας. Πρέπει να μου πείτε αν θέλετε να μιλήσουμε, πώς το λένε, θεσμικά ή να μιλήσουμε αιρετικά. Γιατί είναι μεγάλο... Το ίδιο νόμισμα είναι, απλώς έχει δύο όψεις. Άρα όπου κάτσει το νόμισμα, δεν έχω... Οι επιχειρήσεις, λοιπόν, να ξεκινήσω λίγο συμβατικά, οι επιχειρήσεις, λοιπόν, οφείλουν να προσαρμόζονται σε όλα αυτά που και από τις οδηγίες, αλλά και όλα τα, αν θέλετε, οι έρευνες λένε. Και νομίζω το κάνουν λίγο ή πολύ όλες, ή κάποιες είναι πιο μπροστά, κάποιες θα έρθουν πιο πίσω. Θα το κάνουν όλες, γιατί αυτό είναι αν θέλετε, η τάση. Απ' την άλλη όμως, εγώ προσωπικά, όσο έχω διαβάσει, έχω πάρα πολύ μεγάλες αμφιβολίες αν τελικά όλο αυτό που ζούμε είναι προς όφελος του ανθρώπου. Και τι θέλω να πω με αυτό. Βλέπω πολλά κενά, δηλαδή σε αυτή την έρευνα που δείξατε. Αν η ερώτηση ήταν ότι θέλετε όλο αυτό, γιατί παρουσιάζουμε ένα πολύ ωραίο περιτύλιγμα και προφανώς τους ρωτάμε αυτονόητα πράγματα. Αν λέγαμε όμως αυτή την εποχή ότι αυτά τα προϊόντα που θέλετε να είναι έτσι, θα είναι 3 φορές πιο ακριβά και δεν μπορείτε να τα αγοράσετε. Ποια θα ήταν το αποτέλεσμα της έρευνας? Δεν το ξέρω. Δεν το βάζουμε. Όπως παράδειγμα χάρη στο προηγούμενο πάνελ, μια κυρία που δεν θυμάμαι, με συγχωρείς το όνομά της, με συγχωρείς που δεν θυμάμαι το όνομά της, είπε ότι ένα σούπερ μάρκετ έφερε κάποιες χιλιάδες τόνους ενός προϊόντος από εισαγωγή. Εντάξει, ωραία. Μα η πρώτη βιώσιμη ανάπτυξη είναι να καταναλώνουμε τι παράγει ο τόπος. Δεν είναι να φέρουμε, γιατί σε όλες αυτές τις έρευνες δεν έχει αποτυπωθεί οι μεγάλες αγορές, το αποτύπωμα άνθρακα που θα κάνει για να έρθει από την Ισπανία στην Ελλάδα, πόσο είναι. Κοιτάμε μόνο το προϊόν. Ή ξέρω εγώ από τις έρευνες, λέμε να καταργήσουμε το πλαστικό, που το πλαστικό ανέπτυξε όλη τη μικρή επιχειρηματικότητα παγκοσμίως. Γιατί οι άλλοι περιέκτες είναι πιο ακριβοί, θέλουν κόστος μεγαλύτερο να παραχθούν. Εν πάση περιπτώσει, είναι μια άλλη φιλοσοφία. Και κοιτάμε μόνο το κακό απόρριμμα. Δεν κοιτάμε ότι για να παραχθεί το γυαλί, να παραχθεί το αλουμίνιο, θέλεις τεράστιες ποσότητες ενέργειας. Είναι καλύτερος περιέχτης σαν απόρριμμα, αλλά για να δημιουργηθεί και τι χαλάμε, δεν έχει μετρηθεί. Μετράμε το πίσω κομμάτι που μας βολεύει. Ή ξέρω εγώ, από όλη την έρευνα και την ανακύκλωση λείπει ένας άλλος περιεκτής, και μιλάω στα τρόφιμα ποτά, που λέγεται χαρτί. Που το πουλάμε σαν χαρτί. Ο μόνος περιέκτης που δεν ανακυκλώνεται είναι το κουτί, το χάρτινο, που έχει μέσα χυμούς και αναψυκτικά και νερά. Ο μόνος περιέκτης που δεν ανακυκλώνεται. Άρα μιλάμε, έχω μεγάλες αμφιβολίες αν αυτό που μας έχουν πλασάρει, βάζοντας βέβαια την κλιματική αλλαγή, θα είναι προς όφελος του ανθρώπου. Εμείς λοιπόν, πέραν από αυτό, οφείλω να καταθέσω κάποια ερωτηματικά τα οποία δεν μου έχουν λυθεί, και όσο ψάχνω προβληματίζουν περισσότερο, γιατί εγώ πιστεύω ότι στο τέλος της ημέρας η πράσινη ανάπτυξη, η πράσινη βιωσιμότητα, τι σημαίνει βιώσιμο προϊόν, ακόμα δεν το έχω καταλάβει με όλα αυτά. Νομίζω ότι μας πάνε στην επόμενη μεγάλη ή
σε συνέχεια όλων των άλλων κρίσεων, γιατί μιλάμε για μια εποχή που το μεγαλύτερο πρόβλημα είναι ο πληθωρισμός παγκοσμίως. Το μεγαλύτερο πρόβλημα είναι ότι μειώνονται οι καταναλώσεις, γιατί δεν υπάρχει εισόδημα. Και εμείς μιλάμε ότι σχεδιάζουμε προϊόντα τα οποία θα είναι 30, 40, 50 και 100% πιο ακριβά από ό,τι παράγονται τώρα. Χωρίς να έχουμε λύσει το πρόβλημα, αυτό που λέγαμε στην αρχή, ότι πρέπει η ανακύκλωση να γίνεται στην πηγή που παράγεται, άρα στο σπίτι μας, εκεί παράγουμε απορρίμματα. Δεν κάνουμε ανακύκλωση, ούτε θελήσαμε ποτέ να κάνουμε ένα πρόγραμμα να γίνεται εκεί ανακύκλωση και μετά να χωρίζουν. Όπως τα κεφάλαια για μένα θα πρέπει να πέσουν στο R&D πώς κάνουμε και τα δύσκολα απορρίμματα να τα κάνουμε φιλικά. Και θα είχαμε λύσει όλα τα προβλήματα. Να κρατήσουμε για τον πρώτο γύρο την θεσμική, μάλλον όχι, αιρετική, αν θέλετε, τοποθέτηση, ή με τους προβληματισμούς. Δεν μου αρέσει το αιρετική, γιατί δεν είναι κάτι το αιρετικό. Αυτοί οι προβληματισμοί υπάρχουν στην αγορά έτσι κι αλλιώς. Και να περάσω στην κυρία Λαζαρίδου να πω, η βιωσιμότητα, εσείς που έρχεστε σε επαφή με νέους αγρότες, με νέες προσπάθειες, πώς το εισπράττουν, πώς το σκέφτονται, ή θεωρούμε εξορισμού από τη στιγμή που μιλάμε για πρωτογενή τομέα ότι υπάρχει βιωσιμότητα, γιατί εδώ καλλιεργούμε, δεν κάνουμε κάτι άλλο. Σας ευχαριστώ και εγώ για την πρόσκληση και για την πολύ ενδιαφέρουσα συζήτηση. Να πω πρώτα απ' όλα ότι το κομμάτι της βιωσιμότητας, του sustainability, είναι πλέον βασικός άξονας των στρατηγικών των επιχειρήσεων. Δεν είναι μόνο λόγω της ανάγκης του reporting που έρχεται και στην Ελλάδα το 2024, αλλά και επειδή πλέον όλες οι επιχειρήσεις συζητάνε πώς θα βάλουν το sustainability μέσα στη στρατηγική τους. Δεν είναι δηλαδή ένα function ξεχωριστά από το business strategy. Αυτό είναι ένα σημείο που πρέπει να το κρατήσουμε. Το δεύτερο σημείο όσον αφορά τις καταναλωτικές τάσεις, εδώ να πω ότι σύμφωνα με μια αντίστοιχη μελέτη της EY, πρώτη φορά παγκοσμίως, στο 25% ισοβαθμούν οι καταναλωτές οι οποίοι βάζουν πρώτο το περιβάλλον και αυτοί που βάζουν πρώτο το κομμάτι το οικονομικό. Είναι 5 κατηγορίες, τέλος πάντων, σύμφωνα με μία κατάτμιση. Πρώτο το περιβάλλον και πρώτο το οικονομικό στοιχείο. Δηλαδή, 25%, δύο κατηγορίες ισοβαθμούν. Και βλέπουμε αυτό να γίνεται, αν πάρεις, πολύ σωστά είπε ο κ. Μαρλαφέκας, ανάλογα με το ερώτημα, έχεις και την απάντηση. Αν ένα προϊόν βιώσιμο για το περιβάλλον είναι 5 φορές πιο ακριβό, ποιος θα το αγοράσει τελικά. Γι' αυτό βλέπουμε σε χώρες που είναι, ας πούμε, πιο εύρωστες, στη Μέση Ανατολή, το περιβάλλον και η ομάδα αυτό καταναλωτών που βάζει πρώτο το περιβάλλον και τον πλανήτη, είναι πολύ μεγαλύτερο το ποσοστό της. Αν πάμε σε οικονομίες οι οποίες είναι λιγότερο ίσως ανεπτυγμένες, κυρίως στην Ευρώπη, βάζουν πρώτο το οικονομικό στοιχείο. Στην Αφρική, που υπάρχουν ήδη πολλά προβλήματα με την κλιματική κρίση, πρέπει να σας πληροφορήσω ότι πρώτο έρχεται το περιβάλλον. Γιατί εκεί ζουν στο πετσί τους καθημερινά τις επιπτώσεις της κλιματικής κρίσης. Τώρα, όσον αφορά τον πρωτογενή τομέα, ειδικά για τη γεωργία, οι άνθρωποι αυτοί είναι οι βασικοί διαχειριστές του φυσικού μας περιβάλλοντος, έτσι. Η νέα ΚΑΠ και όλη η στρατηγική From Farm to Fork, που είναι ουσιαστικά η ερμηνεία του Green Deal για τον κομμάτι της αγροδιατροφής, βασίζεται πάνω στον μετασχηματισμό, το Green Transition. Και είπαμε και στο προηγούμενο πάνελ ότι μιλάμε στην Ευρωπαϊκή Ένωση για το δίδυμο μετασχηματισμό, Green και Digital πηγαίνουν μαζί. Τώρα, τι κάνουν οι αγρότες? Οι νέοι άνθρωποι, το είπε και μία συνομιλήτρια στο αμέσως προηγούμενο πάνελ, ότι άλλο είναι οι νέοι, οι νεοεισερχόμενοι, και άλλο είναι οι νέοι ηλικιακά. Οι νεότεροι άνθρωποι και πολύ πιο έτοιμοι είναι να αγκαλιάσουν τέτοιου είδους προτεραιότητες και πολύ πιο ευαισθητοποιημένοι. Επομένως, όσον αφορά τη δική μας εμπειρία, βλέπουμε ανθρώπους οι οποίοι θέλουν να επενδύσουν και γιατί έχουν και λόγω της καλύτερης μοριοδότησή τους σε διάφορα προγράμματα, αλλά και γιατί έχουν πάρα πολλά χρόνια παραγωγικά μπροστά τους. Βλέπουν ότι εκεί πηγαίνει η τάση και αυτό που να κάνουν. Από την άλλη, βλέπουν ότι οι μη βιώσιμες λύσεις έρχονται και χτυπάνε μπούμεραγκ στην ίδια τους την εκμετάλλευση. Να πω ένα σημείο τελευταίο για τα πλαστικά στη γεωργία. Έχουμε τεράστιο ζήτημα στην Ελλάδα με την ανακύκλωση ή τέλος πάντων την απομάκρυνση των πλαστικών, τα οποία πολλές φορές δεν απομακρύνονται, μένουν στο χωράφι με εντελώς λάθος πρακτικές, είτε καίγονται παράγοντας διοξίνες, οι οποίες σε ακτίνα πολλών χιλιόμετρων έχουν τεράστιες επιπτώσεις στο φυσικό περιβάλλον και στην ανθρώπινη υγεία, είτε
μπαίνουν μέσα στο χωράφι, όλα αυτά τα πλαστικά εδαφοκάλυψης, μπαίνουν μέσα στο χωράφι μέσα από την προετοιμασία τέλος πάντων του χώματος και δημιουργούν όλα αυτά τα τεράστια προβλήματα με τα μικροπλαστικά. Και μιλάμε για ρεύματα απορριμμάτων τεραστίων διαστάσεων. Είναι ο μεγαλύτερος ρυπαντής στα θέματα των πλαστικών, το κομμάτι της γεωργοκτηνοτροφίας. Και όλα αυτά τα μαύρα υλικά που βλέπουμε δεν ανακυκλώνονται κιόλας. Έχουν μία λύση, που, όσο γνωρίζω εγώ, που είναι να πηγαίνουν για καύση. Σε χώρες που είναι πιο μπροστά στο κομμάτι της ανακύκλωσης, υπάρχουν ολοκληρωμένα συστήματα εθνικά, τα οποία χρηματοδοτούνται κυρίως από τον κλάδο και όχι από την πολιτεία, πρέπει να πω, από μεγάλους συνεταιρισμούς, από όλους τους παίκτες. Γιατί στην Ευρώπη λέμε ο ρηπαίνων πληρώνει. Επομένως, αυτό είναι κομμάτι, και εμείς στην Ελλάδα δεν το έχουμε κάνει ακόμα παντού. Υπάρχουν συστήματα τα οποία πληρώνουν οι επιχειρήσεις, πληρώνουν οι συνεταιρισμοί. Υπάρχει ένας κεντρικός διαχειριστής με πολλά ρεύματα. Άλλο πάει για καύση, το μικρότερο, άλλο πάει για επαναχρησιμοποίηση, άλλο για χημική ανακύκλωση, άλλο για μηχανική ανακύκλωση. Και όλα αυτά τα ρεύματα τροφοδοτούνται και αξιοποιούνται. Στην Ελλάδα ακόμα δεν το έχουμε δει. Είμαστε πολύ πίσω σε αυτό το κομμάτι. Περάσανε κάποιες κοινές υπουργικές αποφάσεις πριν λίγο καιρό για κάποια καινούργια συστήματα. Ειλικρινά έχουν μείνει μάλλον όχι ακόμα σε επίπεδο εφαρμογής. Τουλάχιστον όχι όσο γνωρίζουμε εμείς. Από την άλλη, μπορώ να σας πω και στη συνέχεια κάποιες δικές μας πρωτοβουλίες για την ενίσχυση της επιχειρηματικότητας. Απλώς κανείς ίσως συνειδητοποιεί ότι λειτουργούμε λίγο αποσπασματικά. Δηλαδή δεν υπάρχει μία ροή των πραγμάτων συγκεκριμένη και βλέπουμε ίσως ατομικές, εννοώ επιχειρηματικές προσπάθειες ή την δικιά σας προσπάθεια να λειτουργούν αποσπασματικά, όπως ίσως πολλά πράγματα στην Ελλάδα. Δηλαδή να μην είναι και πολύ περισσότερο συγκροτημένα προς μια κατεύθυνση. Νομίζω θα μας δοθεί ευκαιρία να το συζητήσουμε και για τη γεωργία. Είναι πολύ σημαντικά αυτά που μας είπατε. Βέβαια για το πλαστικό, εγώ έχω κάποιες ενστάσεις, γιατί εκνευρίζομαι, δεν μπορώ να το ξεπεράσω αυτό το πλαστικό μπουκάλι που βλέπω στον δρόμο δεξιά και αριστερά, που δεν φταίνε βέβαια οι βιομηχανίες, αλλά τώρα είχαμε και πρόσφατα και τις αυτοδιοικητικές εκλογές. Δεν νομίζω ότι κανείς ψήφισε έχοντας στο μυαλό του αν θα τα μαζέψει κανείς δεξιά-αριστερά από αυτόν τον δρόμο. Συνήθως περνάει και το κοπτικό κάθε 15 Αύγουστο πριν τα πανηγύρια, πάει λίγο πιο μέσα, μπαίνει στο χωράφι, το μαζεύουμε με τις ελιές την επόμενη χρονιά ή με το τριφύλι, οτιδήποτε, και έρχεται το καινούργιο πλαστικό και φυτρώνει δεξιά και αριστερά. Αυτό τέλος πάντων το βάζω σε μια ευκαιρία να συζητήσουμε για τα πλαστικά. Αλλά αυτοί όμως που πετάνε το πλαστικό. Εγώ είμαι έτοιμος πάντως να πληρώσω περισσότερο για λιγότερο πλαστικό, μόνο για το πλαστικό. Γιατί δεν με εκνευρίζει αφάνταστα το πλαστικό. Θα επανέλθουμε όμως. Να πάμε στην Coffee Island, γιατί έχει και μία σχέση ιδιαίτερη, γιατί πάει προς τον πρωτογενή τομέα. Ξεκινάει δηλαδή από τον πρωτογενή τομέα και φτάνει και στον καταναλωτή. Σε εμάς όλος ο προβληματισμός, ο οποίος αναφέρθηκε από τον κύριο Μαρλαφέγκα και είναι κοινός όλων των επιχειρήσεων που δεν έχουν και τεράστιο όγκο, είναι κυρίαρχος στη σκέψη μας. Δηλαδή το να βρούμε μια ισορροπία ανάμεσα στην ενασχόληση με αυτά τα ζητήματα και στην απόδοσή της. Η αλήθεια είναι ότι επειδή η τροφοδοσία η δικιά μας γίνεται από χώρες πολύ μακρινές, από τη Λατινική Αμερική, από τη Βόρεια Αφρική, από την Ασία, και εκεί τα περιβάλλοντα είναι πολύ ευαίσθητα, αλλά είναι και πάρα πολύ ευαίσθητος και ο αγροτικός πληθυσμός εκεί. Οπότε κάθε κίνησή μας έχει και σαν γνώμονα την διατάραξη αυτής μιας πολύ λεπτής ισορροπίας. Δεδομένου ότι ο καφές δεν μπορεί να αναπτυχθεί αλλού, ούτε με θερμοκηπία, δεν μπορεί να μεταφερθεί κάπου αλλού. Η διατήρηση της ισορροπίας εκεί είναι πάρα πολύ κρίσιμη. Βέβαια, η δυνατότητα της δικιάς μας εταιρείας στην παγκόσμια αγορά του καφέ είναι μικρή. Οπότε το να πεις ότι εγώ συμμετέχω στην παγκόσμια προσπάθεια η καλλιέργεια του καφέ να είναι βιώσιμη, που είναι αναγκαίο, η δικιά μας συμμετοχή είναι μικρή. Αλλά η δικιά μας συμμετοχή αποδείχτηκε στην πράξη πηγαίνοντας ανάποδα. Δεν σχεδιάσαμε μια στρατηγική βιώσιμης ανάπτυξης και αυτή μας απέδωσε. Από σπασματικές δικές μας ενέργειες είδαμε ότι τελικά είναι αποδοτικές και ως προς τη βιωσιμότητα της καλλιέργειας και ως προς την τσέπη μας. Το fair trade που λέτε ήταν μια κίνηση δικιά μας που πραγματικά σας το λέω από τον τομέα το δικό μου στην εταιρεία, που αναπτύσσαμε την εταιρεία με 70-80 καταστήματα το χρόνο. Την ίδια στιγμή συνάδελφοι να πηγαίνουν 3-4 μήνες στη Γουατεμάλα, στη Βολιβία για να ψάξουν να βρουν φυτεία στις άκρες του ορίζοντα, μας προκαλούσε εντύπωση πώς ταυτόχρονα βάζουμε δύο τόσο τέτοιους στόχους. Όμως,
Αυτό αφενός μεν διατήρησε φάρμες ζωντανές τον καιρό που στην Κεντρική Αμερική δεν μπορώ να σας περιγράψω τι κύματα ανθρώπων πάνε στα σύνορα να μεταναστεύσουν, αφήνοντας δηλαδή καλλιέργειες χωρίς κόσμο. Πόσο μας βοήθησε λοιπόν ότι εμείς ενισχύαμε συγκεκριμένες φυτείες απευθείας, χωρίς μεσάζοντες, και επίσης τον καιρό το Capital Control, πώς αυτή η απευθείας επικοινωνία με τον αγρότη μας εξασφάλισε προϊόν χωρίς να το πληρώνουμε καν. Αυτό μας δίνει κάποια παραδείγματα που μας έδωσε κάποια παραδείγματα ώστε το 2019-20 να πούμε ότι πλέον η βιώσιμη ανάπτυξη πρέπει να γίνει στρατηγική της εταιρείας. Η επιτυχία δηλαδή διάφορων τέτοιων ενεργειών, όταν τη διαπιστώσαμε, μας έφερε σε αυτή τη λογική που είναι πλέον μια παγκόσμια τάση. Και έτσι δεν το βλέπουμε τόσο σαν μια παρακολούθηση μιας παγκόσμιας τάσης, αλλά μιας ανάγκης. Στο ότι πρέπει να ισορροπούμε όμως σε πράγματα που, όπως λέει ο κ. Μαρλαφέκας, όντως αποδίδουν. Γιατί σε αυτό που λέμε βιωσιμότητα υπάρχει πάρα πολύ μεγάλο πεδίο, πάρα πολύ μεγάλο ψέμα, όπως είπατε με το greenwashing, και πάρα πολλά λεφτά πεταμένα που δεν πρόκειται να τα πάρεις πίσω. Και τουλάχιστον μια εταιρεία του μεγέθους του δικού μας δεν έχετε τις δυνατότητες. Γι' αυτό και τα τελευταία διετία έχουμε συντονίσει μια ομάδα διατηματική με πολύ ισχυρό leading στην εταιρεία, που να προσπαθεί συνέχεια να κρατάει αυτή την ισορροπία. Να επιμένουμε, να εμβαθύνουμε σε πράγματα βιωσιμότητας, τα οποία όμως έστω και μακροπρόθεσμα, γιατί μακροπρόθεσμα σου αποφέρουν αυτά, να αποδώσει στην εταιρεία. Το marketing που είπατε, νομίζω ότι σαν λέξη, όπως και η αειφορία, είναι λίγο πιο φορτισμένες λέξεις. Δηλαδή, η αειφορία ήταν μια ακριβής μετάφραση του sustainability, η οποία όμως στα ελληνικά δίνει μια πολύ φιλόδοξη, πολύ φιλόδοξη στόχο, ότι αιωνίως θα είσαι αναπτυσσόμενος. Ενώ η λέξη βιωσιμότητα είναι πιο ταπεινή, στο να προσπαθήσεις όντως να κάνεις κάποια πράγματα που θα σε κρατήσουν ζωντανό. Και το marketing είναι κάτι που έπεται. Ίσως είναι κάτι που μπορεί να εύκολα μια εταιρεία να την οδηγήσει σε λανθασμένες ενέργειες, σε μη αποδοτικές ενέργειες. Ίσως το marketing στη βιώσιμη ανάπτυξη πρέπει να είναι απλώς ένα εργαλείο και όχι αυτός ο σκοπός. Ναι, τώρα, σαν εκπρόσωπος του marketing, αυτό το ακούω λιγάκι αιρετικό, να χρησιμοποιήσω και μια άλλη έκφραση του κ. Μαρλαφέκα. Ναι, όλα σχετικά είναι. Τώρα, αν κανείς σκεφτεί ότι το marketing μπορεί να είναι μια γενικότερη φιλοσοφία της επιχείρησης, τότε βιωσιμότητα και marketing είναι το ίδιο και το αυτό. Αν το marketing το δούμε σαν τμήμα μέσα στην επιχείρηση, ναι, όντως έπεται γενικότερα. Αλλά τελικά η Lux θα προσαρμοστεί σε αυτό που θέλει ο καταναλωτής, δεν μας είπατε, ή όχι. Ή αυτό το ισοζύγιο θα είναι υπέρ της Lux. Όχι, δεν υπάρχει υπέρ τη Lux. Η Lux, και νομίζω, όπως είπα και κάθε εταιρεία, αυτό που κοιτάει είναι να είναι ευχαριστημένος ο καταναλωτής που είναι ο πελάτης. Γιατί δεν φτιάχνεις προϊόντα, δεν σχεδιάζεις προϊόντα ή δεν κάνεις marketing στο διατάφτα πρέπει να υπάρχει κόσμος που να μπορεί και να θέλει να αγοράσει τα προϊόντα σου. Άρα, εκ των πραγμάτων, δεν υπάρχει καμία εταιρεία που να μην από την ανάγκη του καταναλωτή, και αυτό είναι το μετρήσιμο στοιχείο. Δεν είναι εάν μας επιβάλλει κάτι να καταργήσουμε τα πλαστικά, γιατί και με τα καλαμάκια το καταργήσαμε. Το αποτέλεσμα ήταν ανάποδο. Έτσι καταλαβαίνω εγώ. Όπως και στο marketing που είπατε, έχει να κάνει κάθε εταιρεία τι marketing κάνει. Κάνουμε marketing για να κάνουμε ωραίο gift και να το δώσουμε, να πουλήσουμε ψεύτικα πράγματα στους καταναλωτές, ή κάνουμε marketing για να δείξουμε πόσο καλό είναι το προϊόν, τις αξίες του προϊόντος. Υπάρχουν και τα δύο πλευρές marketing, έτσι. Εμείς σαν εταιρεία δεν βγήκαμε πρώτοι να γράψουμε στην ετικέτα μας 100% ανακυκλώσιμο υλικό, γιατί πάντα το ίδιο ήταν. Δεν άλλαξε. Γιατί θεωρούμε ότι κοροϊδεύουμε τον καταναλωτή. Δεν άλλαξαμε κάτι. Έτσι, άλλες εταιρείες βγήκαν και το είπαν και το διαφημίζουν. 100% ανακυκλώσιμο προϊόν. Ίδιο προϊόν έχουμε το PET. Έτσι. Και είναι ευτυχώς για μας ότι το PET είναι ένα προϊόν το οποίο ανακυκλώνεται, πάντα ανακυκλώνονταν. Έτσι. Απ' την άλλη όμως, τώρα που μας επιβάλλει η νομοθεσία ότι εμείς πρέπει να έχουμε πλαστικό μπουκάλι με 30% ανακυκλώσιμο προϊόν, PET, να πω ότι έχει διπλάσια τιμή από ότι έχει το παρθένο υλικό, αλλά δεν διασφαλίζει την ποιότητα του προϊόντος. Ποια είναι η ισορροπία? Δηλαδή, όταν το προϊόν θα χαλάει πιο εύκολα
γιατί δεν έχει τα χαρακτηριστικά ενός παρθένου υλικού. Συντήρησης του προϊόντος. Συντήρηση. Λοιπόν, άρα λοιπόν εξετάζουμε τον καταναλωτή ή εξετάζουμε πώς θα ξαναέρθουμε σε μια κατάσταση που τους μικρούς, και εμείς στην Ελλάδα όλες οι επιχειρήσεις είμαστε μικρές στα μεγέθη της Ευρώπης, έτσι. Θα τους στραγγαλίσουμε πάλι με ένα άλλο τρόπο. Εμείς λοιπόν σαν εταιρεία, για να συνηθούμε, συνεχίζουμε να φτιάχνουμε προϊόντα τα οποία είναι στη στάση του καταναλωτή, θέλει πιο φυσικά προϊόντα, θέλει πιο υγιεινά προϊόντα, και η συσκευασία είναι στο υγιεινό προϊόν όμως, δεν είναι κάτι άλλο. Και θέλει και προϊόντα τα οποία να μπορεί να τα αγοράζει. Σε αυτή την ισορροπία λοιπόν, αυτός είναι το balance που προσπαθούμε και συνεχίζουμε να βγάλουμε. Είμαστε μοναδική εταιρεία, παραδείγματος χάρη, στον κόσμο που έχει προϊόντα χωρίς προσθήκη ζάχαρης και χωρίς καθόλου τεχνικά γλυκαντικά. Η μοναδική εταιρεία στον κόσμο. Παρ' όλα αυτά, ο καταναλωτής, η διαφορά cents που υπάρχει, προτιμάει τα προϊόντα με τεχνικά γλυκαντικά. Άρα, αυτά που βγάζουν έρευνες με αυτό που αγοράζει τελικά ο καταναλωτής στο ράφι, δεν συμπίπτουν μέχρι ώρας. Οπότε, πάντα. Δεν συμπίπτουν πάντα. Δεν συμπίπτουν πάντα. Γιατί, στο συγκεκριμένο ερώτημα. Ναι, έτσι κι αλλιώς δεν είναι η ελληνική πραγματικότητα. Και μια παρατήρηση είναι το εξής, ότι η Ευρώπη, καλώς ή κακώς, έχει αυτή την πολιτική. Το αποτύπωμα της Ευρώπης, την παγκόσμια αποτύπωμα άνθρακα, να το πούμε έτσι, είναι 7%. Η Ευρώπη, όταν ούτε η Ασία ακολουθεί, ούτε η Αμερική ακολουθεί, Ούτε ο Καναδάς. το 7% θα σώσει όλο τον πλανήτη και φτιάχνουμε προϊόντα που είναι μη ανταγωνιστικά από τους υπόλοιπους. Άλλο ερώτημα. Το άλλο είναι γιατί όχι. Εντάξει, εξαρτάται κανείς πώς το βλέπει. Και αν τελικά οι επιχειρήσεις, επιτρέψτε μου να πάρω την πάσα, αν οι επιχειρήσεις δεν μπουν στη διαδικασία κάποιων αλλαγών, εννοείται ότι κάποια υλικά συσκευασίας, οτιδήποτε θα μείνουν ακριβά. Αν αυτό όμως διαχυθεί και υιοθετηθεί, μιλάω για ένα PET που μπορεί να είναι το προϊόν και να συντηρείται μέσα. Η τεχνολογία θα προχωρήσει. Δεν μπορώ να φανταστώ ότι σε κάποια χρόνια από σήμερα δεν θα υπάρχει ένα πλαστικό που να μην μπορεί να συντηρηθεί ή θα έχει βγει κάτι άλλο αντίστοιχο υλικό. Αν αυτό όμως υιοθετηθεί από πολλές επιχειρήσεις, όχι από την Ελλάδα, αλλά σε ευρωπαϊκό επίπεδο, αυτόματα οι οικονομίες κλίμακας δεν θα ρίξουν και το κόστος της συσκευασίας. Να απαντήσω. Βεβαίως. Ναι. Ωραία. Αύριο το πρωί λοιπόν καταργούσαμε τα πλαστικά. Όχι αύριο το πρωί, γιατί δεν έχουμε την έτοιμη λύση. Αύριο το πρωί. Ιδανικό σενάριο. Ωραία. Ωραία. Σας πληροφορώ ότι περισσότεροι από εδώ που είμαστε σε αυτή την αίθουσα θα παίρναμε τουρκικά και ασιάτικα προϊόντα. Πάλι το μπουκάλι θα ήταν στο Πορτοκαλάδα. Αυτά γιατί να πάρω τουρκικό, γιατί θα είναι μισή τιμή. Το τουρκικό για να έρθει εδώ θα έρθει ασιάτικο. πάλι με τη μισή τιμή. Ναι. Ασιάτικο ακόμα χειρότερα. Μα το πρόβλημα η συσκευασία αυξάνει. Ναι. Το σας λέω. Ωραία. Ερώτηση. Η Lux στη διάρκεια της κρίσης κέρδισε από το Made in Greece, παρότι τιμολογιακά δεν είχε τεράστια διαφορά από τα άλλα αναψυκτικά. Ναι. Ωραία. Τώρα γιατί να μην κερδίσει και στον αγώνα της βιωσιμότητας σαν ελληνικό προϊόν που προάγει τη βιωσιμότητα? Γιατί θα είμαι πάρα πολύ ακριβώς στο ράφι. Αυτό λέω. Πώς και αυτό με προβληματίζει. Γιατί το σενάριο που είπα είναι ότι η διάχυση της εναλλακτικής συσκευασίας μπορεί να φέρει τις τιμές όχι εξίσου φθηνές, αλλά ίσως φθηνότερα από ό,τι είναι σήμερα. Η πολιτική αυτή που διαβάζουμε, εννοούμε ότι στα επόμενα 3 με 4 χρόνια οι τιμές που ξέρουμε στο ράφι θα είναι 100% μήνυμα απάνω και σε συνδυασμό με τον πληθωρισμό. Λέμε για άλλο πράγμα, για άλλη αγορά, για άλλο ράφι. Για άλλο ράφι, ωραία. Να πάω και στον κύριο Πολίτη, θα έρθω μετά, συγχωρέστε με γι' αυτό. Εσάς ποια είναι η γνώμη σας για όλη αυτή την θα σας πω πάλι... Γιατί χρησιμοποιείτε κι εσείς αρκετά υλικά. Ναι, ένα παράδειγμα στο άλλο άκρο. Από τη φυτεία, σας πάω τώρα στο ρόφημα. Στο ρόφημα. Υπάρχουν τα προβλήματα που λέει ο κ. Μαραλφέκας, τα οποία νομίζω και σαν καταναλωτές θα ζούμε. Με τα χάρτινα καλαμάκια, τα χάρτινα ποτήρια και τι ποιότητα προϊόντος μπορεί να προσδώσεις. Και αν ο καταναλωτής ο ευαισθητοποιημένος ανέχεται ένα χάρτινο καλαμάκι ή σου λέει στη ζούλα δώσ' μου το πλαστικό. Αυτός δεν το ανέχει. Έχει ρωτηθεί και έχει πει βιώσιμο. Ναι, ο ίδιος έχει πει. Από την άλλη μεριά όμως,
Θα σας πάω πάλι σε ένα παράδειγμα που μπορεί να δώσει ένα στίγμα αυτής της ισορροπίας που έλεγα και στο κομμάτι της φυτείας. Προσπαθούμε να δούμε τι γίνεται με τη φύρα που έχουμε στον καφέ στα καταστήματα. Η Coffee Island έχει 453 καταστήματα στην Ελλάδα και άλλα 60 περίπου στο εξωτερικό. Από αυτά τα καταστήματα, λοιπόν, παράγεται ένα προϊόν, αφού φτιάξει τον καφέ, το οποίο το πετά στα σκουπίδια. Το προϊόν αυτό προσπαθούμε, μέσω μιας εταιρείας που υποστηρίζουμε, να το ανακυκλώνουμε. Μάλλον όχι να το ανακυκλώνουμε, να το επαναχρησιμοποιούμε, ακριβώς για να κάνουμε αυτή την κυκλική οικονομία. Και αυτό γιατί το κάνουμε? Ελπίζοντας ότι αυτό θα επιστρέψει κέρδος στον φρανσαϊζή, στην επιχείρηση. Μπορεί να πεις ότι έχει και ένα ηθικό, περιβαλλοντικό πρόσχημα, μπορείς να πεις. Έχει. Αλλά η εταιρεία το κοιτάει και με το σκεπτικό του ότι δεν πάω να σώσω εγώ τον κόσμο, έτσι κι αλλιώς η δύναμή μου είναι σχετικά μικρή. Έχω ηθικές αρχές, έχω κι εγώ ευαισθητοποίηση για το περιβάλλον στην εταιρεία, αλλά αν δεν μου αποφέρει κάτι, δεν θα έχει και πολύ νόημα. Υποστηρίζουμε αυτή την εταιρεία και σε 23 καταστήματα στην Ελλάδα συλλέγουμε το προϊόν, το κέικ του καφέ που λέμε, και το οποίο ξαναγυρνάει πίσω και πάει στη βιομηχανία καλλιτικών. Λέει, κάνουμε πάλι απόσταξή του και το υγρό του επιπλέον, μόνο το 7% των ουσιών του καφέ πίνουμε. Το υπόλοιπο μένει στο κέικ. Αυτό το υπόλοιπο 93% λοιπόν απόσταγμα μπορεί να χρησιμοποιηθεί και χρησιμοποιείται στην εταιρεία καλλιτικών. Μάλιστα, που να είναι, θα βγάλουμε και ένα lipstick στα μαγαζιά μας από αυτό το προϊόν. Λοιπόν, αυτό όμως αποδεικνύεται σαν επιχειρηματική κίνηση, ώστε να φτάσει να φέρνει χρήματα στο φρανσάιζι. Είναι εξαιρετικά δύσκολη εξίσωση. Και μπαίνουμε τώρα λοιπόν στο δίλημμα. Μαρκετίστικα το χρησιμοποιούμε. Εκπαίδευση κάνουμε όλου του οργανισμού στο πώς μπορούν τα προϊόντα μας να γίνονται βιώσιμότερα και αποδοτικότερα. Αλλά σε επιχειρηματικό επίπεδο που πραγματικά καίει όλους, όπως λέει και ο Μαλαφέκας, είναι πολύ δύσκολο αυτή η επιχείρηση να βγει προς όφελος του franchisee, του επιχειρηματία. Οπότε αργά ή γρήγορα θα ξεπεράσει το όφελος του marketing, ενδεχομένως σε μια ανάγκη θα ξεπεράσει και τις ηθικές σου αρχές και θα μπει στο δίλημμα. Θα φτάσω να χάνω λεφτά. Ναι, κόστος κέρδος. Ναι. Αυτό είναι όντως ένα δίλημμα. Απλώς είπα πριν ότι τα παραδείγματα στη δικιά μας εταιρεία αποσπασματικών ενεργειών, χωρίς την ομπρέλα της βιώσιμης ανάπτυξης, αποδείχθηκαν, που ήταν τελικά με βιώσιμους όρους, αποδείχθηκαν τόσο ωφέλιμες για την εταιρεία, οπότε αισιοδοξούμε ότι θα βρούμε τη λύση ακόμα και σε αυτές να δώσουμε επιχειρηματικό πρόσημο. Αλλά η διεξίσωση είναι πάρα πολύ δύσκολη. Πάρα πολύ δύσκολη. Ωραία. Κυρία Λαζαρίδου, στην Γεωργία, θέλω να πω, εσείς σαν νέα γενιά, νέα Γεωργία, πώς το βιώνετε αυτό, δηλαδή πώς στην πράξη με τις πρωτοβουλίες σας μπορείτε να βοηθήσετε προς αυτή την κατεύθυνση? Σε κάθε περίπτωση ένα μικρό σχόλιο, ότι η προσωπική μου αισιοδοξία μου λέει ότι η τεχνολογία θα προχωρήσει πολύ γρήγορα, κάνοντας αντίστοιχες διαδικασίες πολύ πιο προσιτές από πλευράς οικονομικής επένδυσης. Αυτό δεν είναι καμιά σοφία που λέω. Το έχουμε δει καθ' όλη τη διάρκεια από τη βιομηχανική επανάσταση μέχρι σήμερα, σε όλες τις επαναστάσεις τεχνολογικές. Πόσο με το χρόνο και με τη βοήθεια του ταλέντου τα πράγματα αυτά πηγαίνουν μπροστά. Να σας πω, σε αυτό ακριβώς που λέτε, ότι εμείς αυτή την ελπίδα έχουμε και με την εταιρεία αυτή που κάνουμε την startup, ναι. Αυτή είναι η μοναδική εταιρεία στον κόσμο που σκέφτηκε αυτό το υπόλοιπο να μην το βάζει για λείπασμα, γιατί εκεί πήγαινε μέχρι τώρα, τελείως δηλαδή αναποτελεσματικά. Και είναι η μόνη εταιρεία που σκέφτηκε μετά από 3 χρόνια ότι μπορεί να το απόσταγμα να χρησιμοποιήσει. Το έλαιο που βγαίνει. Που δεν το σκεφτόμαστε. Το 2015 δεν μας πήγαινε πουθενά στο μυαλό. Ναι. Όντως λοιπόν. Και νομίζω ότι στην Αγγλία υπάρχει μία που το προσπαθεί για βιοντίζελ. Δεν ξέρω. Βιοντίζελ, στα πλαστικό το χρησιμοποιούμε, αλλά δεν έχει μεγάλη απόδοση. Εμείς τι κάνουμε? Εμείς έχουμε ένα πρόγραμμα το οποίο το τρέχουμε φέτος για 4η χρονιά, που λέγεται Αγροανέλυξη και είναι ουσιαστικά ένας επιταχυντής επιχειρηματικός, ο οποίος είναι, που συνήθως τους έχουμε συνηθίσει στην τεχνολογία. Αυτός όμως ο συγκεκριμένος είναι για μικρές μεταποιητικές επιχειρήσεις. Μικρές, όχι μικρές σαν τη Lux, μικρές ακόμα και με τα ελληνικά δεδομένα, μικρές οικογενειακές επιχειρήσεις, οι οποίες και κάποιες φορές και οικοτεχνίες, οι οποίες μπορεί να έχουν και κάποια μικρή εξαγωγική δραστηριότητα, αλλά σίγουρα δεν είναι σε μεγέθη μεγάλα. Τους παίρνουμε λοιπόν από το χέρι, μπαίνουν σε ένα business training πολύ εξειδικευμένο και μετά έχουν consulting, όχι mentoring. Consulting κανονικό,
Έχουμε πρόσβαση σε πάνω από 300 εξειδικευμένους επαγγελματίες και ακαδημαϊκούς, οπότε έρχονται δίπλα σε αυτές τις επιχειρήσεις, τους παίρνουμε χέρι-χέρι, κάποιες φορές με μικροχρηματοδότηση από εμάς ή από άλλους φορείς, όπως φέτος συνεργαζόμαστε με την AFI, με την Action Finance. Καταφέρνουμε το επιχειρηματικό σχέδιο στο οποίο καταλήγουμε τη βοήθεια των συμβούλων ανάπτυξης, το επιχειρηματικό σχέδιο ανάπτυξης, να χρηματοδοτείται εν μέρη από αυτή τη μικροχρηματοδότηση. Έχουμε δει εξαιρετικά αποτελέσματα. Πρέπει να πω ότι οι γυναίκες πρωτοστατούν σε αυτές τις προσπάθειες. Δηλαδή, συνήθως παίρνουμε σε επίπεδο αιτήσεων 35% με γυναίκες leaders και καταλήγουμε να είναι μέσα στο πρόγραμμα εταιρείες που έχουν γυναίκες leaders σε ποσοστό πάνω από 60%. Αυτό τι σημαίνει, το λέω γιατί είναι εξαιρετικά σημαντικό στο δικό μας τον κλάδο. Η ενδυνάμωση των γυναικών στην περιφέρεια είναι ένας μοχλός απέναντι στην ερημοποίηση και προς το όφελος της οικονομικής ανάπτυξης. Πρέπει αυτές οι γυναίκες που είναι στην περιφέρεια να έχουν το θάρρος να βγουν μπροστά και να τους αναγνωριστεί. Αυτή τη στιγμή έχουμε γυναίκες οι οποίες εργάζονται, οι οποίες δημιουργούν, οι οποίες επιχειρούν και όταν σου συστήνονται, σου λένε ότι δεν δουλεύουν. Πρέπει λοιπόν να καταλήξουμε στην αναγνώριση από την οικογένεια, την κοινότητα και από την πολιτεία. Σε αυτό το επίπεδο η βιωσιμότητα ακουμπάει και το κομμάτι του S από το ESG που αφορά τον κοινωνικό ιστό και είναι εξαιρετικά σημαντικό. Και το λέω εδώ σε αυτή την περιοχή γιατί θα ήθελα να δω περισσότερες γυναίκες παραγωγούς και εδώ να συμμετέχουν σε τέτοιου είδους διαδικασίες. Είναι εκεί, είναι στην παραγωγή, συμμετέχουν στις οικογενειακές επιχειρήσεις, σπανίως έρχονται σε συλλογικά φόρουμ, σπανίως έρχονται σε τέτοιου είδους συνέδρια. Και αυτό για μένα είναι, πώς να σας πω, είναι έλλειμμα. Χάνουμε ταλέντο, χάνουμε δημιουργικότητα, χάνουμε αποφασιστικότητα. Ωραία. Από πλευράς μου. Ναι, συμφωνώ απόλυτα μαζί σας και το έχω διαπιστώσει και εγώ από τα διάφορα συνέδρια, ημερίδες που κάνουμε, ότι υπάρχει μια περίεργη ποσόστοση υπέρ-του ανδρικού πληθυσμού και ειδικά στον πρωτογενή τομέα τα πράγματα είναι πολύ πιο, θα έλεγα, έντονα σε σχέση με τη μεταποίηση ή την εστίαση ή την παροχή υπηρεσιών γενικότερα. Οπότε να έρθουμε προς το τέλος, ας το πούμε έτσι, τη συζήτησή μας. Βέβαια, μπορούμε να συζητήσουμε πολλή ώρα και θα μπορούσα να κάνω πολύ και το συνήγορο του διαβόλου απέναντι σε αυτό το κομμάτι. Εγώ πιστεύω προσωπικά ότι η βιωσιμότητα είναι λιγάκι αυτή τη στιγμή αυτό που λέμε στα ελληνικά σαν rolling stone, δηλαδή μια πέτρα που κατρακυλάει και λόγω πληθωρισμού, λόγω προβλημάτων ίσως κάνει κάποια γκέλ αυτή τη στιγμή. Και σίγουρα the price is the king, δηλαδή αυτή τη στιγμή η τιμή είναι ο βασιλιάς σε πάρα πολλά πράγματα για τον καταναλωτή. Ελπίζω να μην συνεχιστεί αυτό το κομμάτι, γιατί το branding ήδη έχει προβλήματα. Μην συνεχιστεί, γιατί θα συρρικνωθεί, ίσως πιεστεί ακόμα περισσότερο. Αλλά τελικά η επιχειρηματικότητα και η βιωσιμότητα στα επόμενα χρόνια πώς θα συμβιώσουν, δηλαδή πώς τη βλέπετε να εξελίσσεται τα επόμενα 2-3 χρόνια. Δεν ήταν αναστεναγμός αυτό. Ήταν αναστεναγμός μεγάλος, γιατί νομίζω, θα ξαναπώ το ίδιο που και εγώ και ο κύριος Πολίτης, είναι ότι οι ελληνικές επιχειρήσεις, γιατί εδώ είμαστε στον τόπο μας, για να πάμε μιλάμε, είμαστε μικρές επιχειρήσεις στον όγκο της Ευρώπης. Αλλά δυνατές. Και καθαρές. Είμαστε πολύ... Και χωρίς προβλήματα. Να σας πω κάτι, ότι όλες οι πολιτικές, ένα από τα ελλείμματα που έχει η χώρα μας, είναι ότι τους εκπροσώπους στην Ευρωβουλή δεν τους είδαμε ποτέ στρατηγικά. Ποιοι θα πάνε και τι θα πούν. Γιατί όλες οι πολιτικές που κουβεντιάζουν τώρα στην Ευρωβουλή έρχονται μετά από 8-10 χρόνια στις χώρες και σου λέει θα κάνεις αυτό. Εσωτερική και κανείς λοιπόν δεν έχει πει ότι η αγορά της Ελλάδας, οι καταναλωτές της Ελλάδας, οι πολίτες, οι Έλληνες είναι διαφορετικού. Έχουμε διαφορετική οικονομία. Είμαστε στην άκρη της Ευρώπης, πολύ μακριά. Πολλές φορές λέω και το έχω και εσάς το έχω ξαναπεί, ότι οποιαδήποτε επιχείρηση είμαστε στο κέντρο της Ευρώπης, Βέλγιο, μικρές χώρες εννοώ, Ολλανδία, θα είμαστε με το ίδιο κόστος, με το ίδιο κόπο, ακόμα και οι αγρότες. Με την ίδια ενέργεια, 10 φορές μεγαλύτερη. Και θα είμαστε μια χαρά. Η Ελλάδα είναι στην άκρη της Ευρώπης, με φτωχότερους γείτονες, εν δυνάμει οι αγοραστές των ελληνικών προϊόντων, που ποτέ δεν θα είμαστε
πώς το λένε, θα είμαστε φθηνότεροι από τα εισαγόμενα, γιατί δεν έχουμε την κλίμακα που θα μας έδινε της παραγωγής. Έτσι, εκ των πραγμάτων, εμείς φτιάχνουμε ποιοτικά προϊόντα. Όλοι οι Έλληνες. Σωστά. Έτσι, δεν μπορέσαμε σε branding να το περάσουμε, γιατί πάντα είμαστε λογικοί, όπως η ετωλακαρανία εδώ είναι ο μεγαλύτερος παραγωγός λαδιού. Το περισσότερο φεύγει χύμα. Δεν το συσκευάσαμε, δεν το πουλήσαμε. Στο 80%. Γιατί ο παραγωγός τι λέει, να το πουλήσω τώρα και να φύγει από πάνω μου. Έτσι, δεν ασχολήθηκε να το κάνει branding, να το συσκευάσει, να το κάνει προϊόν. Εκ των πραγμάτων, λοιπόν, οι Έλληνες θα συνεχίσουν να προσπαθούν να βρουν τις λεπτές ισορροπίες μεταξύ να φτιάξουν ποιοτικά προϊόντα που θα μπορούσε να τα πάρει ο Έλληνας καταναλωτής, που εν δυνάμει δεν ξέρω αν ξεπερνάμε τα 5 εκατομμύρια αγοραστές, για να συνηθούμε ποιοτικών προϊόντων και όχι φθηνών προϊόντων οποιαδήποτε προέλευση. Χωρίς ούτε μπορούμε να πάμε στους γείτονες να τα πουλήσουμε, άρα είμαστε μακριά από την Ευρώπη, θέλουμε διπλάσια κόστη για να πάμε να το πουλήσουμε στην Ευρώπη και όπου αλλού. Logistic δεν έχουμε, τρένα δεν έχουμε. Είμαστε φτωχοί. Εντάξει, όμως έχετε κάνει πολλά πράγματα σαν επιχειρήση. Δηλαδή, οι παρούσες επιχειρήσεις στο πάνελ δεν μπορώ να πω ότι δεν έχουν και καλά αποτελέσματα. Θα έλεγα αντιθέτως, έχουν πολύ καλά αποτελέσματα. Με πολύ κόπο όμως. Και οι σημαίες σας είναι πολύ ψηλά. Με πολύ κόπο και πολύ... Και με τον Έλληνα καταναλωτή από δίπλα. Εντάξει. Αλλά νομίζω θα συνεχίσουμε να βρίσκουμε τις ισορροπίες στην αγορά, ώστε να φτιάχνουμε καλά προϊόντα που να μπορεί να αγοράζει ο Έλληνας. Κυρία Λαζαρίδου. Εγώ να πω ότι αυτό που έχω δει ότι λειτουργεί πάρα πολύ καλά στο επίπεδο των ESG πρωτοβουλειών είναι οι μεγαλύτερες επιχειρήσεις, γιατί στην Ελλάδα θεωρείστε μεγάλες επιχειρήσεις. Να αγκαλιάζουν μικρότερες προσπάθειες και να υπάρχει μία έτσι οσμωτική, ας το πούμε, διαδικασία που ανταλλάσσεται τεχνογνωσία, καινοτομία, πρακτικές και αυτές μας πηγαίνουν μπροστά. Και σε επίπεδο του social αποτυπώματος που έχουν οι επιχειρήσεις δικές σας προς την κοινότητα, αλλά και σε επίπεδο γενικότερο του πώς καινοτομείτε μέσα από την ίσως υιοθέτηση κάποιων πρακτικών μικρότερων επιχειρήσεων. Εμείς έχουμε πολλά τέτοια παραδείγματα. Μέσα από το συγκεκριμένο πρόγραμμα επιτάχυνσης, πολλές ελληνικές επιχειρήσεις υιοθετούν μικρότερες και αυτό δημιουργεί κάποιες συνέργειες, τις οποίες πολλές φορές ούτε εμείς έχουμε φανταστεί. Θα ήθελα λοιπόν να δω περισσότερες επιχειρήσεις να μπαίνουν σε αυτή τη διαδικασία, όπως και περισσότερες επιχειρήσεις, κάνοντας μια γέφυρα και με το προηγούμενο πάνελ για τον ψηφιακό μετασχηματισμό, να αγκαλιάζουν διαδικασίες open innovation, να ανοίγουν δηλαδή το R&D της επιχείρησής τους, να πάρει ιδέες και να πάρει καινοτομική, ας πούμε, προσέγγιση από ομάδες και από startups του οικοσυστήματος. Νομίζω ότι είτε επειδή ισχύει αυτό που ανέφερα, που αντιλαμβανόμαστε εμείς, δηλαδή τελικά αρκετές από τις άπειρες ενέργειες ESG που υπάρχουν, βλέπεις τελικά ότι θα σου αποδίδουν, είτε επειδή είναι μια κανονιστική συμμόρφωση. Καλός ή κακός, οι αποφάσεις έχουν ληφθεί και θα πρέπει να... Για οποιονδήποτε λόγο, εμείς πιστεύουμε αλλά και υλοποιούμε την επιτάχυνση της εταιρείας, της προσαρμογής εταιρείας σε αυτά τα δεδομένα. Και μάλιστα η στρατηγική της εταιρείας να μην έχει έναν ακόμα πυλώνα τη βιώσιμη ανάπτυξη, αλλά να μπορέσουμε σε 2-3 χρόνια όλοι οι στρατηγικοί πυλώνες να διέπονται από αυτή τη λογική. Γι' αυτό όμως υπάρχει τεράστια ανάγκη νόμων στην Ελλάδα, εφαρμογής νόμων. Υπάρχει μεγάλη ανάγκη χρηματοδότησης αυτών των πραγμάτων και μεγάλη ανάγκη συνεργασίας. Στο πλαίσιο της συνεργασίας που αναφέρθηκε, μπορώ να σας πω ότι τα 2 τελευταία χρόνια που είμαι υπεύθυνος σε αυτό το κομμάτι, είναι το πιο αποδοτικό εργαλείο που έχουμε βρει. Συνεργασίες είτε με φορείς οι οποίοι μαζεύουν εταιρείες ή και κρατικούς φορείς, αλλά και συνεργασία με εταιρείες πολύ μεγαλύτερες από εμάς, γιατί και εμείς στην Ελλάδα μικρομεσαία εταιρεία είμαστε. Πολύ μεγαλύτερες εταιρείες από εμάς, στις οποίες μπορεί να αντλήσεις πράγματα και ίσως και οι συνεργασίες να ευδοκιμήσουν και να σε βοηθήσουν ακόμα περισσότερο. Σίγουρα όμως το μέλλον δεν μπορεί να είναι διαφορετικό. Μακάρι να ισχύει εσάι αυτό που διαπιστώσαμε εμείς. Δηλαδή ότι όντως μακροπρόθεσμα, μεσοπρόθεσμα στην εταιρεία επιστρέφουν. Υπάρχουν και πάρα πολλές συνέργειες βιωσιμότητας που δεν έχουν να κάνουν με το περιβάλλον, έχουν να κάνουν με την κοινωνία, αλλά έχουν να κάνουν και με τη διακυβέρνηση εταιρείας. Πολλές τέτοιες ενέργειες βλέπεις ότι δεν φαντάζεσαι το όφελός τους και το βρίσκεις αργότερα.
Τέτοιες συνεργασίες, λοιπόν, συν κάποια χρηματοδοτικά εργαλεία, συν σίγουρα ένα νομοθετικό πλαίσιο που ο κ. Μαρλαφέκας, θα πρέπει να μας βγάλει μπροστά. Και εμείς είναι οριστική απόφαση. Πρέπει να οδηγηθούμε μπροστά εκεί και να επιμείνουμε εκεί. Ωραία, ευχαριστώ πολύ. Δεν ξέρω, επειδή βλέπω το χρόνο να έχει λήξει, δεν ξέρω αν κάποιος από τους συμμετέχοντες έχει κάποια ερώτηση, θα ήθελε κάτι να απευθύνει στο πάνελ πριν κλείσουμε. Από το Υπουργείο Μεταφορών κάτι να μας πει, γιατί... Ναι. Snowball. Ναι. Εγώ δεν μπήκα κατά χειμώνο. Ναι, ακόμα είμαι πιο νωρίς στην οπορεινή πέτρα που λένε. Ωραία, να σας ευχαριστήσω. Εγώ απλά, αν θέλετε να κάνω μία σύνθεση, εγώ θεωρώ ότι η βιωσιμότητα είναι μπροστά μας. Το πώς θα γίνει η προσαρμογή θα εξαρτηθεί από πολλούς παράγοντες. Παράγοντες όπως είναι το κόστος, παράγοντες όπως είναι ο καταναλωτής, παράγοντες όπως είναι οι δυνατότητες της επιχείρησης, παράγοντες όπως είναι το νομοθετικό πλαίσιο. Άρα είναι κάτι πάρα πολύ, θα λέγαμε, σύνθετο κομμάτι. Εγώ είμαι αισιόδοξος και νομίζω ότι οι εταιρείες προσαρμόζονται. Απλά διατηρούν, αν θέλετε, μία αναμονή στο ότι πώς μπορούμε να το εφαρμόσουμε με ένα πιο αποδοτικό τρόπο και εάν είμαστε εδώ και πάλι σε 2-3 χρόνια, θα μιλάμε για άλλου είδους ανάπτυξη, θεωρώντας τη βιωσιμότητα ήδη ενσωματωμένη σε αυτό που κάνουμε, μα ήδη όμως υπάρχει σε ένα πρώτο στάδιο, απλώς σε 2-3 χρόνια θα είναι ακόμα περισσότερο. Και πιστεύω ότι ο καταναλωτής, πάντα θα υπάρχει ένα ποσοστό των καταναλωτών που θα αγοράζει έχοντας στο μυαλό του τη βιωσιμότητα, που θα ξεπεράσει κάποια θέματα που αφορούν το θέμα της τιμής. Δεν θα είναι πολύ στην αρχή, γιατί αυτή τη στιγμή δεχόμαστε πιέσεις πληθωρισμού και εισοδηματικά δεν είμαστε τα καλύτερά μας, αλλά σίγουρα ευελπιστούμε ότι αυτό θα αλλάξει. Αν ξεκινήσουμε ή αν σκεφτούμε απεσιόδοξα, δεν θα μπορούμε να δούμε και μπροστά με ένα διαφορετικό μάτι, θα έλεγα. Ναι. Μια κουβέντα. Βέβαια. Σε όλα αυτά που κουβεντιάζουμε, ο βασιλιάς είναι ο καταναλωτής. Αν ο καταναλωτής θέλει προϊόντα με τις προδιαγραφές της βιώσιμης ανάπτυξης και της πράσινης ανάπτυξης, όλες οι εταιρείες θα έχουμε τέτοια προϊόντα. Σίγουρα. Και θέλει και μπορεί να αγοράσει. Και να μπορεί. Εντάξει, όταν λέω θέλει, εννοώ ναι. Να είναι μαζί. Άρα λοιπόν εκ των πραγμάτων ο καταναλωτής θα μας οδηγήσει και μας οδηγεί στα θέλω του και στο τι μπορεί. Ακριβώς. Ωραία. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά. Ευχαριστώ.